Ο Άγιος με το παράξενο όνομα ο Εύπλος, προστάτης των ναυτικών της Θράκης. Καταγόταν από την Κατάνη της Σικελίας. Κήρυξε με θέρμη το Ευαγγέλιο και πίστευε πως οι διωκόμενοι χριστιανοί έπρεπε να υπομένουν τα πάντα και να μην αρνηθούν ποτέ τον Χριστό. Ήταν τα χρόνια του Διοκλητιανού και των φρικτών διωγμών και μαρτυρίων των χριστιανών, τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Κήρυτε ότι οι άνθρωποι πρέπει να δείχνουν υπομονή για να κερδίσουν τη βασιλεία των ουρανών. Τελικά κατηγορήθηκε από τους ειδωλολάτρες στον έπαρχο Καλβισιανό, ο οποίος προσπάθησε να τον πείσει πως δεν άξιζε να πιστεύει στον τριαντικό Θεό, και αυτό ήταν καθαρή ανοησία. Ο Εύπλος, ρήτορας καθώς ήταν, διέλυσε όλα τα επιχειρήματά του ένα-ένα. Ο Καλβισιανός εξοργισμένος διέταξε το φρικτό του μαρτύριο. Με σιδερένια νύχια του έσκισαν ολόκληρο το κορμί του και του έσπασαν με σφυριά τις κνήμες. Ο Εύπλος υπέμενε καρτερικά τα πάντα. Τελικά τον αποκεφάλισαν. Θεωρείται ο Άγιος Εύπλος, όπως μαρτυρά και το όνομά του, που σημαίνει καλόπλου, προστάτης των ναυτικών και μάλιστα της Θράκης. Τιμούνταν στην Ανατολική Θράκη, στην Ένο, από τους Έλληνες καπεταναίους που ζητούσαν την προστασία του, καθώς αγωνίζονταν για την ελευθερία του έθνους εκείνα τα δύσκολα χρόνια της τουρκικής σκλαβιάς. Η μνήμη του τιμάται στις 11 Αυγούστου.